Γεια σας και καλώς ήρθατε σε μια ακόμη παρουσίαση Air Fryer ή αλλιώς φριτέζες αέρος στο κανάλι μου. Είμαι ο Αλέξανδρος και στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω τη φριτέζα αέρος Xiaomi χωρητικότητας 6 λίτρων. Η συγκεκριμένη φριτέζα αέρος έχει μέγιστη ισχύ 1500W σε αντίθεση με την Tefal Easy Frying Grill XXL, την οποία παρουσίασα σε προηγούμενο βίντεο και η οποία έχει μέγιστη ισχύ 1830W για το ψήσιμο. Επίσης έχουμε 6 προγράμματα μαγειρέματος αυτόματα. Αυτή την περίοδο βρίσκομαι στην ιδιαίτερη πατρίδα μου, την όμορφη Νάξο, και θα μαγειρέψουμε συνταγές με υλικά του τόπου. Φυσικά θα έχω τις πολύτιμες συμβουλές και τη βοήθεια της μαμάς, η οποία με την εμπειρία της στην κουζίνα θα συμβάλλει ώστε τα φαγητά να βγουν λαχταριστά και πεντανόστιμα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την πρώτη μας συνταγή, η οποία θα είναι φυσικά πατάτες Νάξο στο Air Fryer. Καθαρίζουμε και ψιλοκόβουμε τις πατάτες και προσθέτουμε μια κουταλιά λάδι, καθώς και φρέσκια ρίγανη από τον κήπο μας. Και ανακατεύουμε. Για την τοποθέτηση της χάρας του Air Fryer στο κάτω μέρος, αρκεί τα βελάκια πάνω στη σχάρα να συμπίπτουν με τα βελάκια που υπάρχουν στο πάτο του κάδου του Air Fryer. Η τοποθέτηση της χάρας διαρκεί μερικά δευτερόλεπτα και είναι λίγο δύσκολη, καθώς περιμετρικά της χάρας υπάρχουν λάστιχα που συγκρατούν τη σχάρα στο κέντρο του κάδου. Η πάνω σειρά των ενδείξεων είναι και πλήκτρα αφής, εκτός του κάτω πλήκτρου του ανοίγματος και κλεισίματος του Air Fryer, ενώ τα κάτω είναι απλά ενδεικτικές λιχνίες. Το αυτόματο πρόγραμμα για τις πατάτες είναι στους 200 βαθμούς Κελσίου στα 18 λεπτά, το οποίο εκ των υστέρων αποδείχτηκε ακατάλληλο για τις συγκεκριμένες πατάτες. Καλό είναι να τοποθετήσουμε το Air Fryer σε απόσταση τουλάχιστον 10 εκατοστών από τον τοίχο, καθώς το πίσω μέρος του είναι η έξοδος του θερμού αέρα και μπορεί να προκαλέσει ζημιά ή υδραγούς στην επιφάνεια. Όσον αφορά την στάθμη παραγόμενου ήχου κατά τη λειτουργία του Air Fryer, είμαστε περίπου στα 80 dB, η οποία είναι μια αρκετά υψηλή στάθμη σε σχέση με τα υπόλοιπα Air Fryer που έχω δοκιμάσει. Περίπου στο μισό του υπολοιπόμενου χρόνου ψησίματος ανάβει η ένδειξη Shake και ακούμε την αντίστοιχη ηχητική ειδοποίηση, ότι πρέπει δηλαδή να ανακοινήσουμε τα υλικά στον κάδο. Σε αυτό το σημείο βλέπουμε ότι οι πατάτες έχουν αρχίσει να καίγονται εξωτερικά, ενώ η δοκιμή έδειξε ότι στο εσωτερικό τους είναι ακόμα σχετικά ομές, γι' αυτό μειώνω τη θερμοκρασία μέχρι την ολοκλήρωση του προγράμματος ψησίματος. Σε άλλες φριτέζες αέρος, ο αντίστοιχος χρόνος ψησίματος για τις πατάτες είναι στα 25 με 30 λεπτά στους 180 βαθμούς, το οποίο θεωρώ ότι είναι και σωστότερο. Αυτό που παρατηρούμε τώρα είναι ότι κάποιες πατάτες έχουν περάσει στο κάτω μέρος της σχάρας, πράγμα το οποίο οφείλεται στις μεγάλες οπές και κενά που υπάρχουν μεταξύ σχάρας και τυχωμάτων του κάδου. Για την προετοιμασία του επόμενου φαγητού, τοποθετούμε τη σχάρα στο μέσο του κάδου, έχοντας στρέψει τα βελάκια κατά 90 μοίρες από την προηγούμενη φορά τοποθέτησης. Έτσι έχουμε μείωση της χωρητικότητας του κάδου στα 3 λίτρα, αλλά έχουμε ταχύτερη θέρμανση και ψήσιμο των υλικών, όπως για παράδειγμα του κρέατος που απαιτεί υψηλότερες θερμοκρασίες. Τοποθετώ φρέσκα καλαμαράκια, τα οποία έχω αλείψει με λίγο λάδι, τα κατανέμω ομοιόμορφα στη σχάρα και ενεργοποιώ το αυτόματο πρόγραμμα ψησίματος ψαρικών, το οποίο είναι 10 λεπτά στους 190 βαθμούς. Η αλλαγή της θερμοκρασίας δεν μπορεί να γίνει αρχικά, πρέπει να ξεκινήσουμε το πρόγραμμα και να το σταματήσουμε και ύστερα μπορούμε να μειώσουμε την θερμοκρασία ή το χρόνο ψησίματος αντίστοιχα. Στο μισό του υπολοιπόμενου χρόνου γυρίζουμε τα καλαμαράκια και συνεχίζουμε το ψήσιμο. Τα καλαμαράκια βγήκαν πραγματικά πεντανόστιμα στη φριτέζα αέρος, σε αντίθεση με τις πατάτες, οι οποίες δεν είναι τόσο καλές στο αυτόματο πρόγραμμα του Air Fryer. Φυσικά απαιτείται αρχικά αρκετός χρόνος για πειραματισμό και δοκιμές μεταξύ θερμοκρασίας και χρόνου ψησίματος, ώστε να βρούμε την ιδανική θερμοκρασία και χρόνο ψησίματος για κάθε φαγητό. Σε επόμενο στάδιο ψήνω 2 κέικ στο αυτόματο πρόγραμμα. Και εδώ το αποτέλεσμα επίσης δεν είναι καλό, καθώς
στον χρόνο ψησίματος που δίνει ο κατασκευαστής του air fryer, η πάνω επιφάνεια είχε ψηθεί, ενώ το μέσο, το εσωτερικό τους ήταν ακόμα ομό, οπότε τοποθετούμε αλουμινόχαρτο στο επάνω μέρος για να μην καεί το κέικ και ολοκληρώνουμε το ψήσιμο. Η επόμενη συνταγή, όπως θα καταλάβατε, είναι κολοκυθοκευτέδες στο air fryer. Θα χρειαστούμε 2 μεγάλα κολοκύθια ή 4 μικρά κολοκυθάκια, τα οποία τρίβουμε στον τρίφτη και τοποθετούμε μία κουταλιά αλάτι, ανακατεύουμε καλά και αφήνουμε για 10 λεπτά να σταθεί. Και κατόπιν στίβουμε το μείγμα και προσθέτουμε 2 κουταλιές ελαιόλαδο. Ύστερα προσθέτουμε τα υλικά που βλέπουμε αυτή τη στιγμή, τα οποία είναι 2 αυγά, 120 γραμμάρια φέτα, 1 κουταλάκι δυόσμο, 1 κουταλάκι αποξηραμένη ρίγανη, 1 τρίτο κουταλάκι του γλυκού γλυκιά πάπρικα, 1 ματσάκι μεντανό, 1 μεγάλο κρεμμύδι ή 4 φρέσκα κρεμμυδάκια, καθώς και αλεύρι μέχρι να δέσει το μείγμα μας, και στην περίπτωσή μας χρησιμοποιήσαμε περίπου 300 γραμμάρια αλεύρι. Ανακεφαλαιώνοντας, το air fryer της Xiaomi είναι μια οικονομική και προσιτή λύση για γρήγορο και υγιεινό μαγείρεμα. Φυσικά η ποιότητα κατασκευής καθώς και η στάθμη του ήχου είναι υποδεέστερη σε σχέση με ακριβότερα air fryer. Όσον αφορά τα αυτόματα προγράμματα, πρέπει να ελέγχουμε αρχικά τα φαγητά μέχρι να αποκτήσουμε μια εμπειρία, ούτως ώστε να γνωρίζουμε πόσο χρόνο και τη θερμοκρασία χρειάζεται κάθε φαγητό που μαγειρεύουμε. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και εγγραφή στο κανάλι μου. Φυσικά είμαι πάντα ανοιχτό σε σχόλια και προτάσεις για μελλοντικά βίντεο, καθώς και για φαγητά που μπορούμε να δοκιμάσουμε στο air fryer. Ύστερα τοποθετούμε τη ζύμη όπως βλέπουμε αυτή τη στιγμή και ψήνουμε κάθε πλευρά στους 170 βαθμούς για 20 λεπτά. Αυτό ήταν λοιπόν για σήμερα. Είμαι ο Αλέξανδρος και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!